Get ready. Απευθείας είναι από Resident Evil 5. Εδώ πρέπει να κάτσει. Τα σπρέι πάνε και έρχονται. Εδώ θα δείτε τον Άρχοντα. Τι πόρτα πού πάει? Από εδώ είχαμε. Τον Μπουρούχα. Και τον μέσα. Πού ήρθαν από εδώ? Τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά. Ένα σνάιπερ. Και τεινάζει τα μυαλά. Έτσι απλά. Συνεχίζει. Έχει και έναν πάνω εδώ. Θα δείτε κι άλλον έναν τώρα. Μέσα από τη διόπτρα βλέπουμε. Δεν μπόρεσε. Στάνω! Του τίναξε τα μυαλά πάλι. Μην με σπρώχνεις και μην βγαίνεις έξω. Οπτικό πεδίο, κοιτάξτε κύριε. Να τους τον είδατε. Τελείωσε. Έσβησε. Πάνε και έρχονται τα όπλα. Αμάνο συναγερμός. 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 Πανικοβάλλονται. Πανικοβάλλονται οι παίχτες. Βγαίνουν από παντού. Πυροβολάνε. Δεξιά αριστερά. Το καθάρισε παιδιά. Μαγκές δεν σηκώνουν αυτή την ώρα. Μαγκές είναι περιττές. Το τίναξε τα πουριά. Απευθείας είναι Ζαπορές 5. Τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά κύριοι. Εσύ δεν έπρεπε να κατεβαίναμε βίντεο. Τώρα κατεβαίναμε. Για να τις κάλεσε. Να βάλουσαμε από πάνω τους άλλους, κατάλαβες. Άρα θα βγαίνανε. Εκεί τους άλλους θα βγαίνανε. Καλή σου. Τον τίναξε. Τον τίναξε τα μπουριά. Τον ανατείναξε παιδιά. Τα πράγματα γίνονται όλο και πιο δύσκολα. Κρύβονται κιόλας. Αυτά τα άπλιστα, τα ζόμπι, τα τέρατα. Τα φυτά, τα φυτά, τα φυτά. Μάραε, κάτσε εδώ. Πάνω εκεί είναι ένας. Και ένας είναι εκεί. Πάνω μου είναι. Πλίζουν κιόλας. Αυτό ήταν ένα μικρό απόσπασμα στο PlayStation 3 από Resident Evil 5.